Γεια σας, θα σας δείξουμε τη λειτουργία της μονάδας παραγωγής βιοντίζελ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, με αυτή την αρχεία αναρροφάμε το λάδι, το οποίο έχουμε συλλέξει ήδη σε μια δεξαμενή. Στη συνέχεια περνάμε σε αυτό το σε ένα φίλτρο με 3 στάδια φιλτραρίσματος. Αποτελείται από πολυουρεθάνη, ύφασμα denim και γυαλοβάμβακα, φίλτρο απορροφητήρα. Στη συνέχεια το λάδι περνάει από εδώ και καταλήγει σε αυτή τη δεξαμενή νούμερο 2, την οποία εδώ βράζουμε το λάδι για να βγάλουμε την υγρασία. Βράζουμε περίπου 1 με 2 ώρες στους 100 με 120 βαθμούς. Στη συνέχεια το περνάμε από αυτό εδώ το μηχανικό φίλτρο. Αυτά είναι φίλτρα φορτηγών που τα χρησιμοποιούν και φορτηγά. Μόλις περάσουμε και από αυτό το φίλτρο, για δεύτερη αντλίαμα, στη συνέχεια το αναρροφά και το στέλνει στον αντιδραστήρα. Στη συνέχεια το λάδι το αφήνουμε εδώ και περνάμε στο δεύτερο μέρος της διαδικασίας. Εδώ πέρα θα κάνουμε την ανάμειξη του αντιδραστήριου υλικού μας, η οποία αποτελείται από μεθανόλη και καυστικό νάτριο. Η ανάμειξη θα γίνει με αυτόν εδώ τον αναδευτήρα. Στη συνέχεια ρίχνουμε το αντιδραστήριο υλικό μας στον αντιδραστήρα και με αυτήν εδώ την γραμμή θα κάνουμε την ανάδευση. Η ανάδευση θα κρατήσει περίπου 2 με 4 ώρες και στη συνέχεια θα το αφήσουμε να ηρεμήσει. Σε αυτό το στάδιο θα γίνει η καθίδρυση πιο βαριού υλικού, δηλαδή η γλυκερίνη θα μείνει κάτω και το βιοντίζελ επάνω. Η γλυκερίνη θα την πάρουμε από αυτόν εδώ το σωλήνα, ενώ το βιοντίζελ θα το στείλουμε με αυτό το σωλήνα στο πίσω φίλτρο σε αυτό εδώ το φίλτρο σιλικόνης και στη συνέχεια στο φίλτρο που υπάρχει ειδικά για βιοντίζελ. Μετά έχουμε όμως άλλη μια διαδικασία, την ανάκτηση της μεθανόλης. Η ανάκτηση της μεθανόλης είναι όσοι ατμοί έχουν μείνει μέσα στο αντιδραστήρα μας, τη συλλέγουμε αναρροφώντας με την αντλία καινού και περνάει από εδώ, το οποίο το ψήφουμε με αυτό εδώ τον εναλλάκτη και στη συνέχεια τη μαζεύουμε σε υγρή μορφή στον διαχωριστή ελαίου. Και θέλουμε τα αποτελέσματα όλης αυτής της εργασίας αποτελείται από το βιοντίζελ και το σαπούνι μας. Ευχαριστούμε.